Δεν μ' αρέσει να κλαίω και ειδικά μπροστά στην κάμερα. Ποια κάμερα με τραβάει τώρα. Άντρων, πήγε να σπίτι άντρων μου, τσου. Δεν θέλω να ξανακλάψω μπροστά στην κάμερα. Κάνω έκκληση σε όλες τις εκπομπές. Δεν με ξανακαλέσετε ποτέ πια πουθενά. Το κινητό μου να το έχω αφήσει μέσα. Παρακαλώ. Γεια σου Βάσια μου. Η Βάσια εδώ είναι τη Λουλικέννη. Φιλάκια από τον Γιώργο το Χλιμίτζου. Δεν σε ξέρει λέει. Κάνε μια εκπομπή σε τηλεφώς. Στο έχουν κόψει το φως εδώ και 2 μήνες. Έλα σπαγιέτα. Να έρθουν η Κυριακή να κλάψουν την εκπομπή. Δεν μπορώ Βάσια μου. Θα πάω να κλάψω ένα μνημόσυνο. Όπου δεν είναι συγγενείς, το πλέον παρακάλεσαν οι άνθρωποι μου λένε εσύ κλαις που κλαις από μόνος. Λες και με κλάψει το μνημόσυνο ήταν πολύ μεγάλο το σπουέδι και βαριούνται με κλάψουν οι συγγενείς. Δεν πάω να τον κλάψω εγώ τι να κάνω. Θα έρθω την άλλη Κυριακή. Πόση ώρα θα κλάψω. Τώρα τελευταία, εντάξει, μη τρέψει, γιατί έχω να πάω κι αλλού. Ναι, θα ρίξω κλάμα, θα είναι εκπομπή πολύ κλάμα μόνο. Ναι, εντάξει, Βάσια, ναι, για φυλακία. Εδώ είναι δικά μας. Ναι, Ρούλα, θέλω να μου πεις καταρχήν. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να παντρευτείς το Φραν, πιστεύεις ότι σε αγάπησε ποτέ? Όχι, δεν με αγάπησε ποτέ και μου το είπε κιόλας. Απλά εκτίμησα την ειλικρίνειά του. Μου είπε, δεν σε αγαπώ, αλλά θα σε παντρευτώ για μια καλύτερη ζωή. Δικιά μου το ρεζόγω, όχι, δικιά μου, είπε αυτός. Ήθελα να το βοηθήσω να ξελασπώσει από κάτι χρέη που είχε. Δεν κατάλαβες Γιώργο, μου το είπε ξεκάθαρα ότι με παντρεύτηκε μόνο για τα λεφτά. Για τα λεφτά. Δεν σε νοιάζει και στο δάκο. Αντρούλου, ήρθα σπίτι. Σταμάτα να ξεφρύκτω λίγο έξω. Πόσο με χρεώνει. Ξέρω γιατί με πληγώνεις και γιατί με τυραννώνεις. Για τα λεφτά θα κάνεις όλα. Για τα λεφτά θα κάνεις μα τα βρήκα ποτέ η ώρα και δεν τα ξέρεις που μπροστά. Έλα! Μ' αρέσουνε, αλλά είναι Έλληνες από τα καμίνια όλα. Θέλω να σου ραντεβού. Μέρι! Αντρούλη μου, πήγαινε σπίτι σου Αντρούλη μου. Τσου. Θα μου σήμερα. Ο Φραν το έκανε λεπτά, είναι σαν να λέτε ένα ύφος που πώς το πω. Συμφωνώ, να το πω έτσι. Όχι, δεν είναι συμφωνώ. Καταρχήν ο Φραν δεν πάει σε μεγάλες. Πώς δεν πάει, ρε Ρούλα, μέτρα ρε, τώρα με ένα δηλαδή πώς είναι, έτσι, είσαι μεγάλη. Εγώ είμαι μεγάλη, αλλά εγώ μικροδείχνω. Εγώ είμαι 57, αλλά παίρνουμε 55. Το 70 σε τα. Πάει, σου λοιπόν δεν θέλω να πάει, παρόλα αυτά το παντρεύτηκα. Το παντρεύτηκα γιατί τον αγάπησα παράφορα. Τον αγάπησα όπως αγάπησε ο Ρωμαίος στην Ιουλιέτα, ο Πάρης την ωραία Ελένη.